Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Όπως έχουμε συνηθίσει, σε μια αρκετά μεταμεσονύχτια εκπομπή πρώτη εκπομπή του 2023, να ευχηθούμε χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους, αλλά δυστυχώς οι ιονοί δεν είναι καλοί. Λοιπόν, 2-3 πραγματάκια και για να μείνουμε στο βασικό θέμα, για να είναι και μια μικρή εκπομπή, να μην είναι κουραστική η πρώτη ημέρα του χρόνου και φορτιζόμαστε ανάλογα. Η μόδα θέλει, όποια κουλτούρα δεν συμφωνεί με τη δικιά τους κουλτούρα, να ονομάζεται ρατσισμός. Η αθλειότητα βαπτίζεται εξυγχρονισμός και όσοι δεν υποκύπτουν στις ορέξεις τους είναι ρατσιστές. Προφανώς κάποιοι δεν έχουν απλά κουλτούρα, γιατί κουλτούρα είναι δύσκολο πράγμα, είναι δύσκολο να την αφομοιώσεις και είναι και πολύ δύσκολο να την εφαρμόσεις. Το να θες να προκαλέσεις είναι το μόνο εύκολο. Μπορείς να προκαλέσεις οτιδήποτε σου κατέβει στο κεφάλι. Το να βουτήξεις όμως τη γλώσσα ή τις πράξεις σου μέσα στο μυαλό και να σκεφτείς και τις συνέπειες αυτών των πράξεών σου είναι πολύ δύσκολο και απαιτεί τουλάχιστον παιδεία. Η μόρφωση δεν πηγαίνει μαζί με την παιδεία πάντα. Μπορεί κάποιος να είναι πάρα πολύ μορφωμένος αλλά να μην έχει παιδεία. Οπότε δυστυχώς, αλλά κάποιοι υπολείπονται παιδείας. Θα τους ανεκτούμε ως μέλη της ίδιας κοινωνίας, χωρίς όμως να μπορούμε να τους αφομοιώσουμε ή να τους αφουγκραστούμε. Η διαφωνία ιδεών και η διαφωνία κουλτούρας πλέον από εδώ και πέρα, να ξέρετε ότι ονομάζεται, βαπτίζεται ρατσισμός. Πολύ ενδιαφέρον έχουν οι τελευταίες ταυτισμένες απόψεις των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής με το Ισραήλ, οι οποίες, εάν κάποιος τις αναλύσει και τις δει διεξοδικά, καταλαβαίνει ότι φέρνουν
πόλεμο στη Μέση Ανατολή. Ένας πόλεμος ο οποίος αυτή τη φορά ίσως είναι και πυρηνικός. Στην περίπτωση αυτή είμαστε σχετικά πιο μακριά από την πηγή του προβλήματος, αλλά και πάλι δεν απέχουμε πολύ. Μπορεί να μας επηρεάσει, μπορεί και όχι. Αλλά μία ενδεχόμενη σύραξη μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, Ισραήλ με Ιράν θα δυσκολέψει πάρα πολύ τα πράγματα παγκόσμια, στο παγκόσμιο εμπόριο, στο... παντού, στις τιμές του πετρελαίου, στις τιμές ενέργειας δηλαδή. Γενικά θα είναι και αυτό ένα ακόμα σοβαρό πρόβλημα που θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε μέσα στο 2023. Επίσης, οι ταυτόχρονες ασκήσεις δύο αεροπλανοφόρων της Κίνας στην νότια θάλασσα της Κίνας και στον δυτικό Ειρηνικό ωκεανό δείχνουν το σημάδι ότι η Κίνα προετοιμάζεται, πυρετοδός θα έλεγα, για κατάληψη της Ταϊβάν. Σε αυτή την περίπτωση είμαστε αρκετά μακριά από την πηγή του προβλήματος, θα έλεγα στην άλλη άκρη της γης, αλλά εν πάση περιπτώσει θα είναι και πάλι μια σύγκρουση η οποία θα επηρεάσει παγκόσμια, όλα τα επίπεδα του εμπορίου, της ενέργειας του, πάρα πολλά επίπεδα θα επηρεαστούν και από αυτή τον ενδεχόμενο πόλεμο που μπορεί να ανοίξει μέσα στο 2023. Συν το ότι υπάρχει αυτός ο συμπαθέστατος ευστραφής κύριος ο Κιμ στη Βόρεια Κορέα, ο οποίος ανά πάσα στιγμή μπορεί σε ένδειξη ισχύως να μολύσει κάνα 2-3 πυρηνικούς πυράβλους και να επηρεαστεί όλος ο πλανήτης, διότι μια ισχυρή πυρηνική έκρηξη σε οποιαδήποτε γωνιά του πλανήτη δεν σημαίνει ότι θα φέρει την καταστροφή και το τέλος της ανθρωπότητας, αλλά θα έχουμε μεγάλο επηρεασμό πάλι σε όλα τα επίπεδα της ενέργειας, των καυσίμων, των τροφών, του εμπορίου. Γενικά θα υπάρχει μια τεράστια πάλι αναστάτωση. Και το σημαντικότερο για την Ελλάδα. Δυστυχώς, το έχω πει πάρα πολλές φορές, ότι η μυστική διπλωματία, ειδικά στο θέμα της Τουρκίας, η μυστική διπλωματία που δυστυχώς η οικογένεια Μητσοτάκη είναι παραδοσιακά φίλη της, δυστυχώς φέρνει εθνική καταστροφή. Για όσους έχουν τη διάβγεια πνεύματος και μυαλού να αναλύσουν τις κινήσεις του Κυριάκου Μητσοτάκη και ειδικά από την επίσκεψή του στην Τουρκία με τη μεσολάβηση του Οικουμενικού Πατριάρχη την Κυριακή της Ορθοδοξίας στην περιβόητη συνάντηση χωρίς γραβάτες με τον κύριο Ερντογάν και το ότι τι έχει επακολουθήσει από τότε,
θα καταλάβει ότι υπάρχουν κενά, ότι υπάρχουν ενέργειες οι οποίες προσδίδουν μια εκτεταμένη μυστική διπλωματία και μια εκτεταμένη μυστική συμφωνία κάτω από το τραπέζι, δηλαδή μεταξύ μιας νόμιμα, κατά τα φαινόμενα τουλάχιστον, εκλεγμένης κυβέρνησης, η οποία κατά την ταπεινή μου άποψη ξεπουλάει εθνική κυριαρχία. Σε αυτό το σημείο έχω έτοιμο το βίντεο, αλλά δεν ξέρω αν κάνει να το παίξω. Θα ήθελα να παίξω ένα ηχητικό, σαν ηχητικό, με το πατέρα Μητσοτάκη και το τι είχε πει τότε. Είχα κάνει τις διαπραγματεύσεις με την βοήθεια του Τούμπα, είχα επικοινωνήσει με τον Ζακλογιαγκύρο, ο οποίος εξακολουθούσε να είναι υπουργός του εξωτερικού στην Τουρκία, και είχα ρωτήσει εάν θα μπορούσε να δραπετεύσει μέσω Τουρκίας. Αυτοί μου απήντησαν ότι πολύ ευχαρίστως θα γίνομαι ανοιχτός, και πράγματι έτσι και έγινε. Βρέθηκα πάντως στο Χίλτον της Κωνσταντινούπολης, φιλοξενούμενος από τους Τούρκους, οι οποίοι με έκαναν από τους δημοσιογράφους, και έφυγα από πλαϊνή πόρτα, με φυγάδευσαν οι αμπρεσοφίδιοι την Ευρώπη, όταν στο γραφείο που είμαι, στο δωμάτιο που ήμουν, χτυπάει το τηλέφωνο. Έμενα έπληκτος, ποιος μπορεί να ξέρει ότι βρίσκομαι εκείνη την ώρα, κανείς δεν γνωρίζει, άνθρωπος στον κόσμο. Και μου λέει στο τηλέφωνο, Τσακλαγιαγκύλ εδώ, και μου λέει, δεν ανεβαίνετε απάνω, να πάρουμε ένα βίσκι να μιλήσουμε. Και τότε είχα μια κουβέντα με τον Ζακλαγιαγκύλ, ο οποίος μου είπε τότε την πολύ σωστή κουβέντα, ότι κύριε Μητσοτάκη, εμείς, όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορούσαμε με τους σημερινούς να πετύχουμε πολύ περισσότερα πράγματα από ότι βέβαια θα πετύχαμε εσάς. Αλλά δεν το θέλουμε, δεν θέλουμε να κάνουμε deal με τη δικτατορία. Θέλουμε να μιλήσουμε και να συμφωνήσουμε με κυβέρνηση η οποία θα εκφράζει τον ελληνικό λαό. Οι άγνωστες διαπραγματεύσεις για το Αιγαίο. Βασικές παράμετροι για συμφωνίες είναι απλές, πάρα πολύ απλές. Η φαρμακοποιητήρα θα μοιραστεί λογικά. Εμείς θα πάρουμε το μεγάλο μέρος, και θα πάρουμε το μικρό. Και περίπου θα έχουμε συμφωνήσει και θα αφήσω το δικαστήριο να τη χαράξει τη γραμμή. Είχα κάνει τις διαπραγματεύσεις με τη βοήθεια του Τούμπα, είχα επικοινωνήσει με τον Ζακλογιαγκύρο, ο οποίος θα μοιραστεί λογικά. Θα μοιραστεί λογικά. Όχι βάσει του νόμου, αλλά λογικά. Εμείς θα πάρουμε το μεγαλύτερο κομμάτι, αλλά θα πάρουν και αυτοί λίγο. Θα έχουμε συμφωνήσει και απλά θα πάμε στο δικαστήριο για να χαράξει. Πράγμα που σημαίνει ότι επειδή του προσέφεραν στέγη να φύγει εκδιωκόμενος από την Ελλάδα, θα μπούμε σε μια λογική διαμοιρασμού. Δυστυχώς πάνε να το φτιάξουν έτσι ώστε να υπάρχει η Χάγη στη μέση και να μην μπορεί οποιαδήποτε μετέπειτα κυβέρνηση να αλλάξει την απόφαση αυτή. Θα πρέπει όμως εδώ να θυμίσω ότι οποιαδήποτε κυβέρνηση
μετά την κατάλυση του συντάγματος, την εποχή που γίνανε τα μνημόνια και όλα αυτά, δεν έχει την νόμιμη εκπροσώπηση επουδενή λόγο. Εάν προσέξετε την πολιτική, εάν προσέξετε την κλιμακούμενη ένταση, εάν προσέξετε το χρονικό σημείο που πάνε να γίνουν και οι δύο εκλογές, Ελλάδα και Τουρκία, και αν προσέξετε όλα τα τεκτενόμενα γύρω από αυτό, θα καταλάβετε ότι πάμε για ένα τεράστιο εθνικό ξεπούλημα, μια νέα εθνική καταστροφή, η οποία θα είναι περίπου παρόμοια της μικρασιατικής καταστροφής, ίσως και λίγο μεγαλύτερη. Χθες η εφημερίδα Εστία αποκάλυψε για μυστικό διάλογο με την Τουρκία για συνεκμετάλλευση στο Αιγαίο, ακόμη και για σκηνοθετημένο επεισόδιο, προκειμένου να επωφεληθούν οι κυβερνήσεις αυτές των δύο χωρών για να μπορέσουν να περάσουν όλα αυτά που έχουν σχεδιάσει. Ο κύριος Μητσοτάκης τα έχει πει αυτά στον κύριο Παπαχελά, που μόλις ακούσαμε, εδώ και πολλά χρόνια φυσικά, αλλά φαίνεται ότι τα ελληνοτουρκικά είναι μια οικογενειακή υπόθεση του Μητσοτακέικου. Δεν μπορεί όμως η Τουρκία να είναι οικογενειακή υπόθεση μίας και μόνο οικογένειας στην Ελλάδα. Καμίας οικογένειας. Η ελληνική ασφάλεια και η ελληνική κυριαρχία δεν είναι διπλωματία κανενός. Η ελληνική κυριαρχία και η ελληνική ασφάλεια πρέπει να βρίσκει την Ελλάδα ενωμένη, και δυστυχώς αυτό δεν μπορεί να γίνει σήμερα με τις τάσεις που επικρατούν στην ελληνική πολιτική. Εάν αυτό δεν μπορέσουμε να το καταλάβουμε σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, είμαστε αναγκασμένοι να δίζουμε μια εθνική καταστροφή παρόμοια της μικρασιατικής καταστροφής. Το 2023, φίλες και φίλοι, αναμένεται να είναι εξαιρετικά δύσκολο. Είναι σίγουρο σχεδόν ότι θα υπάρξει όχι απλά θερμό επεισόδιο, θα υπάρξει ελληνοτουρκική σύγκρουση. Μου είναι αδιανόητο πραγματικά να σκεφτώ ότι οποιοδήποτε θα το εκμεταλλευτεί αυτό πολιτικά. Εάν δεν είμαστε ικανοί να κατανοήσουμε το τι έχει γίνει στην άμεση ιστορία αυτού του κράτους, τότε πιστέψτε με, είναι θέμα χρόνου να βιώσουμε τις ίδιες καταστροφές. Και άλλες φορές πιστέψαμε συμμάχους, πιστέψαμε μυστικές διπλωματίες και υποστήκαμε τρομερές εθνικές καταστροφές. Μυστικές διπλωματίες, μυστικές συμφωνίες και συμφωνίες με συμμάχους στα εθνικά θέματα δεν γίνονται. Δυστυχώς, με όλο το βάρος των λέξεών μου, προειδοποιώ
ότι η μυστική διπλωματία της οικογένειας Μητσοτάκη θα φέρει τεράστια εθνική καταστροφή. Πρέπει άμεσα ή να σηκωθεί να φύγει χθες ή να κηρύξει τα 12 μίλια σε όλο το Αιγαίο απ' άκρη σ' άκρη στον εθνικό μας πλούτο, στην εθνική μας κυριαρχία. Εάν δεν το κάνει αυτό άμεσα, θα πρέπει να φύγει, είναι εθνικά επικίνδυνος και λυπάμαι που το λέω, η πατρίδα μας θα κλάψει για ακόμα μία φορά. Δυστυχώς αυτή είναι η αλήθεια. Με αυτή την αλήθεια πρέπει να ζήσουμε το 2023 και όσο το δυνατόν συντομότερο να φύγουν οι προδότες από τις θέσεις που έχουν καταλάβει ουσιαστικά με πραξικόπημα από την εποχή των μνημονίων και μετά. Καλή σας νύχτα, καλό κουράγιο και σήμερα, ξέρετε, θα κάνω μια ανατροπή. Δεν θα πω γεννηθείτε το θέλημά σου κλείνοντας, αλλά θα πω ελάς η τέφρα.